Ήταν ένας ήρωας γεννημένος από Θεό, αλλά η μοίρα του δεν γράφτηκε με δόξα, γράφτηκε με αίμα και λάθη. Ο Τλιπόλεμος υπήρξε βασιλιάς, πολεμιστής και εξόριστος, και η ζωή του άλλαξε για πάντα από μία στιγμή θυμού. Ο Τλιπόλεμος ήταν γιος του Ηρακλή και μεγάλωσε με τη σκιά της τεράστιας φήμης του πατέρα του. Από μικρός θεωρήθηκε γενναίος και δυνατός, προορισμένος να γίνει ηγέτης. Οι άνθρωποι τον θαύμαζαν, πιστεύοντας πως κουβαλούσε τη δύναμη ενός ημίθεου. Σε μια στιγμή θυμού, σκότωσε κατά λάθος το Λυκύμνιο, συγγενή του πατέρα του. Το γεγονός τον ανάγκασε να φύγει εξόριστος από την πατρίδα του. Έτσι εγκατέλειψε τα πάντα και ξεκίνησε μια νέα ζωή μακριά από το παρελθόν του. Ο Τλιπόλεμος εγκαταστάθηκε στη Ρόδο, όπου έγινε βασιλιάς των κατοίκων. Παλαιότερα όμως υπήρξε μνηστήρας της Ελένης και είχε δώσει τον ιερό όρκο να προστατεύσει το γάμο της. Όταν εκείνη απήχθη, ήταν υποχρεωμένος να συμμετάσχει στην εκστρατεία εναντίον της Τρίας. Στον Τροϊκό πόλεμο πολέμησε γενναία και αντιμετώπισε τον Σαρπηδόνα. Στη σκληρή μονομαχία τους κατάφερε να το τραυματίσει βαριά με το δόρυ του, αποδεικνύοντας τη δύναμη και το θάρρος του. Όμως ο Σαρπηδόνας αντεπιτέθηκε και το χτύπησε θανάσιμα. Ο Τλιπόλεμος έπεσε στο πεδίο της μάχης μακριά από το βασίλειο του, αφήνοντας πίσω τη φήμη ενός γενναίου αλλά τραγικού ήρωα. Η ζωή του έδειξε πως οι όρκοι, τα λάθη και η μοίρα οδηγούσαν ακόμη και τους γιους των ηρώων σε αναπόφευκτο τέλος.